Κατερίνα Περιστέρη, αρχαιολόγος, ανασκαφέας του Τύμβου Καστά, τομεάρχης πολιτισμού της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Αγωνίζομαι ως υποψήφια περιφερειακή σύμβουλος με το συνδυασμό αλληλεγγύη του Απόστολου Ριζικώστα για την Περιφερειακή Ενότητα Σερών. Το όραμά μου είναι ο πολιτισμός και η ανάπτυξη του τόπου μέσα από το μνημείο του Τύμβου Καστά. Είναι ένα μνημιακό ταφικό συγκρότημα, ο Τύμβος Καστά, που προβάλλει όλο τον πολιτισμό μας. Ζητώ τη στήριξή σας έτσι ώστε να αγωνιστώ για το μνημιακό ταφικό συγκρότημα του Τύμβου Καστά. Είναι δάδα πολιτισμού για την ιστορία του τόπου μας και την πολιτιστική και τουριστική ανάπτυξη της περιοχής μας. Για ένα καλύτερο αύριο για μας και για τα παιδιά μας.